Νίκο, πόσο καιρό είσαι στη Νέα Υόρκη? 11 χρόνια. Μάλιστα. Σε άκουγα πριν που είπες ότι θα πας στην Ελλάδα. Ναι. Για πες μου. Να τα πεις όμως όπως τα έλεγες, όπως τα συζητάγαμε. Λοιπόν, Off camera. εντάξει, η Ελλάδα πηγαίνουμε κάθε χρόνο, πάω κάθε χρόνο. Εντάξει, έχουμε άσχημες αναμνήσεις, εμπειρίες από τη χώρα, δεν μας φέρθηκε όπως έπρεπε να μας φερθεί, αλλά είναι η δικιά μας χώρα, you know. Τι εννοείς? Εννοώ ότι δεν μας έδωσε τις ευκαιρίες που θα έπρεπε να μας δώσει. Να μείνουμε κάτω στην χώρα. Και αναγκαστήκαμε να έρθουμε εδώ. Δεν ήρθαμε εδώ επειδή θέλαμε να έρθουμε, αναγκαστήκαμε να έρθουμε εδώ. Τι έχεις σπουδάσει? Έχω τελειώσει λύκειο, είχα δουλειά, η οποία λόγω φορολογίας, λόγω των συνθηκών δεν δοκίμησε εκεί κάτω. Έκανα τα χαρτιά μου για κάποιες θέσεις, δεν πέτυχε. Από εκεί και πέρα δεν είχα μέσα ουσιαστικά, εντάξει. Ναι, αυτό είπα, ότι είπα να ανοίξω την κάμερα, αλλά να τα πεις κανονικά, όπως τα λέγαμε πριν. Εντάξει, δεν είναι... Εντάξει, όταν βλέπεις κάποιους άλλους να πάνε μπροστά χωρίς να έχουν τα μισά προσόντα από σένα, κάπου τρελαίνεσαι και λες, you know what, σας αφήνω γεια, τουλάχιστον έρχομαι εδώ και τουλάχιστον αυτό που κάνω αμείβομαι. Καταλαβαίνεις τι εννοώ, δηλαδή δουλεύω αλλά αμείβομαι. Ξέρω ότι... Είσαι 11 χρόνια εδώ. Ναι. Τι δουλειά κάνεις τώρα, αν επιτρέπετε? Είμαι manager σε εστιατόριο. Βγαίνεις οικονομικά? Πολύ καλά. Η οικογένεια? Έχω 2 παιδιά. Η γυναίκα μου δουλεύει στο δημόσιο, είναι καθηγήτρια στα σχολεία, σε λύκεια. Μια χαρά, δεν μας λείπει τίποτα, διακοπές κάθε χρόνο. Η γυναίκα μου πάει για 2 μήνες με τα παιδιά στην Ελλάδα, άλλους 2 μήνες πάω κι εγώ. Στα πρώτα χρόνια πήγαινα 2 φορές το χρόνο, μετά με το δεύτερο παιδί δύσκολα. Όχι λόγω οικονομικό, λόγω ότι δεν θέλω να αφήνω τα παιδιά πίσω. Αλλά εντάξει, αυτή η χώρα, καλός ή κακός, μου έδωσε αυτά που δεν μου έδωσε η δικιά μου η χώρα. Πολλές ευκαιρίες. Βγάζεις μια πικρία, καταλαβαίνω δικαιολογημένη. Κοιτάξτε, να σας πω κάτι. Είμαστε από μεγάλη οικογένεια. Είμαστε 9 αδέρφια, εντάξει. Πατέρας μου. Back then, τότε και τα χρόνια, οι κυβερνήσεις λέγαν κάντε παιδιά να μην για τον πληθυσμό της Ελλάδας και όλες αυτές τις αηδίες. Και θα βοηθήσουμε τις πολύτιμες οικογένειες και το ένα και το άλλο. Σωστά. Σωστά. Λοιπόν, όταν όμως ο πατέρας μου με 9 παιδιά ήταν τελευταίος στη λίστα και κάποιοι άλλοι κοπρίτες με κανένα παιδί πήραν πράγματα που δεν θα έπρεπε να πάρουν και τα βλέπεις εσύ σαν παιδί και λες, τι γίνεται εδώ, τι πιάνουν αυτοί εδώ οι κοπρίτες. Βλέπεις γύρω σου να πούμε όλους τους χαραμουφάιδες. Λες, you know what, μετά εγώ. Εντάξει, τελείωσα το λύκειο, δεν πήγα, θα μπορούσα να προχωρήσω και παραπέρα. Δεν προχώρησα, να σου πω γιατί. Γιατί δεν άξιζε και τον κόπο. Έβλεπα τα πανεπιστήμια, πάω στην Ελλάδα σε πανεπιστήμια να βγω μετά τι, να κάνω τι. Με τι λεφτά να πάω. Ο πατέρας μου έχει 9 παιδιά να ταΐσει. Καταλαβαίνεις τι εννοώ. Λοιπόν, από εκεί και πέρα να σου πω κάτι. Σου λέει έχεις προσόντα λόγω πολυτεχνίας, λόγω τέτοιο, επειδή είστε 9 παιδιά, να κάνεις τέτοιο και επειδή έχεις καλό βαθμό λυκείου, γιατί είχα πολύ καλό. Βγήκα με 19 στο λυκείο. Που δεν είναι άσχημο. Και στις Πανελλήνιες πήγα πολύ καλά, απλά δεν πέτυχα τη σχολή που πέτυχα. Πέτυχα στις σχολές, αλλά όχι στη σχολή που πέτυχα. Τελικά τι κατέληξα να είμαι, βοηθός σε αυτοποιία. Λες. Λοιπόν, προσπάθησα μετά να κάνω μια δικιά μου δουλειά, το ένα το άλλο, κλειστές οι πόρτες. Μα, όχι. Εντάξει, γεια σας. Απλά πράγματα. Λοιπόν, ήρθα εδώ. Έκανα 5 φράγκα, γιατί έκανα τη μαλακία τότε να τα ρίξω στην Ελλάδα, στη χώρα μου, να βοηθήσω κόσμο. Κατάλαβες. Ξέρεις τι έγινε τελικά, Όταν πήγα να βγάλω μια άδεια για ταξί που την έχω τώρα στην Αθήνα, λοιπόν, με πήγαν από το γραφείο της Ναυπάκτου στο γραφείο της Αθήνας και από το γραφείο της Αθήνας στο γραφείο της Ναυπάκτου πάλι. Το καταλαβαίνεις? Και πάω εκεί και τους βρίζω και μου λέει μην με βρίζεις, μου λέει, γιατί θα καλέσω την αστυνομία και θα σε χώσω μέσα. Και του λέει γιατί με στέλνεις από την Άφακτο στην Αθήνα και ο άλλος με στέλνει από την Αθήνα στην Άφακτο. Νομίζετε ότι εγώ έχω χρόνο να πηγαίνω για να βγάλω τώρα την άδεια, Μιλάμε για καταστάσεις τραγικές τώρα, τρελές. Τέλος πάντων,
Με λίγα λόγια είναι ότι... Εντάξει, σου είπα την αγαπάμε τη χώρα μας. Η Ελλάδα είναι πανέμορφη. Έχει και καλό κόσμο. Δεν έχει καλή ηγεσία. Και μαζί με την ηγεσία παίρνει και ο αέρας, παίρνει και τους άλλους. Και να σου πω κάτι, δεν κατεβρώνω τον Κοσμάκη, γιατί ο Κοσμάκης βλέπει τα χάλια και τις καταχρήσεις που κάνουν αυτοί οι μεγάλοι και πάει από κοντά και αυτός. Τι θα τους κάνει? Ο Κοσμάκης ο άλλος πεινάει να μου τι θα κάνει. Ή απατεωνιά θα κάνει, ή κλεψιά θα κάνει εκεί, τέτοιο. Και άμα δεν είσαι απατεώνας, δεν επιβιώνεις. Δεν επιβιώνεις. Άμα δεν είσαι γλύφτης ή δεν έχεις μέσο. Νίκο, για την Ελλάδα που βρίσκεται σε κατάσταση πτώχευσης, τι έχεις να πεις? Ότι καλά, έτσι όπως τα μαγειρέψαμε, έτσι θα φάμε. Δεν έγινε τώρα η πτώχευση, 25 χρόνια είναι τα χάλια. Και κανένας δεν έχει τα balls να ανεβεί επάνω και να πει: ξέρετε κάτι, σταματάμε εδώ ρε παιδιά. Αυτός εκεί που έφαγε, που είναι αποδεδειγμένο ότι έφαγε, θα μπει μέσα. Πήγε κανένας μέσα? Όχι βέβαια. Δεν πήγε κανένας μέσα. Ο Χατζόπουλος? Ποιος? Λαδιώτης? Ποιος να μπει μέσα? Ο Μιχαλάκης? Δεν μιλάμε τώρα για Πασόκ, δεν πρέπει και τέτοια. Όλοι τα ίδια σκατά είναι. Αυτοί συνεννοούνται μεταξύ τους. Σε όλα αυτά τα παιδιά της ηλικίας που θα σε δούνε στην Ελλάδα, τι θέλεις να πεις? Που βγαίνουν στις πλατείες, που δεν έχουν δουλειά. Τι θέλω να πω? Ότι ήμουνα και εγώ στην κατάσταση τη δικιά τους. Τελικά εγώ ήμουνα τυχερός και ξέφυγα. Γιατί δεν νομίζω ότι υπάρχει διέξοδος πλέον στην Ελλάδα των 500 και των 600 ευρώ. Δηλαδή θα έλεγες όλα αυτά τα παιδιά να... Μα δεν είναι ότι το λέω εγώ. Μόνα τους, άμα δεις τώρα τον τελευταίο χρόνο εδώ στην Αμερική, ξέρεις πόσοι έχουν κάνει αιτήσεις να έρθουν? Πάνω από 100.000. Ξέρεις πόσους καινούργιους Έλληνες έχω δει εγώ στο εστιατόριο να έρχονται να ζητάνε δουλειά? Πολλοί. Λοιπόν, η Ελλάδα διώχνει τα παιδιά τους. Τα παιδιά και τα κάθε παιδί όπως και εγώ, όπως αυτός, δεν θέλαμε πολυτέλειες, ούτε γιότ, ούτε μερσεντές, ούτε βίλες που έχουν αυτοί, που θέλουν αυτοί που δεν φορταίνουν. Έχουν 2 βίλες και θέλουν κι άλλες 10. Έχουν 10 αμάξια, θέλουν άλλα 10. Δεν θέλαμε αυτά. Θέλαμε μια αξιοπρεπή ζωή για μας, για τα παιδιά μας, για το ένα και το άλλο. Δεν έκανα να πάρω γάλα για το παιδί μου. Το πιστεύεις? Αυτή είναι η Ελλάδα τους. Αυτά είναι τα χάλια τους. Και έφυγα νύχτα. Έφυγα με δανεικά πίσω. Γιατί δεν πήγα για τον εαυτό μου, πήγα να βοηθήσω στην Ελλάδα. Να ανοίξει μια επιχείρηση. Στη δικιά μου την επιχείρηση τώρα δουλεύουν 3 άτομα στην αξία, ας πούμε. Δίνω δουλειά σε 3 άτομα. Θα μπορούσα να πάρω τα λεφτά από εκεί και να τα βάλω εδώ. Και να είναι 3 άτομα ακόμα άνεργα. Στο μαγαζί που είχα δουλεύα 2 άτομα. Θα μπορούσα να πάρω τα λεφτά από εκεί και να μείνουν άλλα 2 άτομα άνεργα. Όμως αγαπάω την Ελλάδα. Αγαπάω τον κόσμο. Αλλά σε φτάνω σε ένα σημείο και λες Γιώργο, δεν αξίζει τον κόπο. Σε κάνεις ένα σημείο να πεις ότι θα τα δώσεις όλα και θα δεις εδώ τουλάχιστον, εδώ κάνεις κάτι και εξαρτάται καθαρά από σένα, εάν θα πετύχεις ή όχι. Δεν εξαρτάται από τον κάθε κοπρίτη της κυβέρνησης, από τον κάθε κοπρίτη ενός γραφείου που σου λέει ότι άμα δεν μου δώσεις φακελάκι πρέπει να πας εκεί, ή άμα δεν μου δώσεις φακελάκι και δεν έχεις αυτά τα χαρτιά δεν σε περνάω. Καταλάβες? Εδώ η νύφη μου πήγε να γεννήσει με ασφάλεια, δημόσιος υπάλληλος στην Ελλάδα. Και άμα δεν έπαιρνε το φακελάκι 150 και θα σου πω και πού, και στο μεσολόγιο, γιατρός, να την ξεκινήσει, θα μου πεις τώρα. Και εδώ η γυναίκα μου όταν γέννησε πήγε στο καλύτερο νοσοκομείο, δικό της δωμάτιο, private όλα, δεν πληρώσαμε δραχμή, λοιπόν, και είχε 24 ώρες το 24ωρο νοσοκόμα αποκλειστική από πάνω. Και την κρατήσαν και 4 μέρες μετά για να μην ρισκάρουν κανέναν κίνδυνο. Και εκεί σου λένε, άμα δεν μας πληρώνεις δεν ξεγεννάμε. Τι λες, δεν πληρώνεις? Αλλά δεν με πληρώνουν αρκετά. Τι πάνε να πει αρκετά? Άλλαξε δουλειά. Τι σπούδασες? Σπούδασες για λεφτά ή σπούδασες γιατρός? Τι σπούδασες? Παπάδες, άλλα. Άστα να μην μ' αφήνεις τώρα. Τέλος πάντων, είναι παντού χάλια είναι. Στην Ελλάδα όλα τρίπια είναι. Στους κυβερνώντες τι έχεις να πεις? Όλους. Απατεώνες είναι όλοι. Απατεώνες είναι. Δηλαδή είναι το λάθος και δεν φταίνε αυτοί. Ουσιαστικά δεν φταίνε αυτοί. Φταίει ο κόσμος. Αλλά ο κόσμος και τι γίνεται? Ψηφίζει τον έναν και τον άλλον ανάλογα με το συμφέρον που έχει, το ρουσφέτη που έχει. Δηλαδή θα ψηφίσω εγώ αυτόν για να βάλει το γιο μου ή την κόρη μου. Μα δεν κοιτάς εάν αυτός θα κάνει κάτι καλό για την κοινωνία. Κοιτάς μόνο τι δεν θα βάλει μέσα. Κατάλαβες? Και δεν έχει σημασία τι μπλε είναι, τι πράσινο, τι κόκκινο, τι να σκατάνε όλοι τους. Και αυτό τα βλέπουμε κάθε μέρα. Κάθε μέρα τα βλέπουμε. Κάθε μέρα. Είναι δυνατόν τώρα, αυτό δεν είναι σκάνδαλο, κάθε βουλευτής να παίρνει 8,5, 9, 10 χιλιάρικα. Διάβασα την άλλη φορά στην εφημερίδα ότι μόνο για έξοδα της Βουλής, για γραφικά έξοδα, λέει, για στυλούς, χαρτιά και τέτοια, λέει,
είχαν δηλώσει, λέει, κάπου 350.000 ευρώ. Αυτά είναι σκάνδαλα, είναι ντροπή. Δηλαδή τα βλέπω απλώς ο πολίτης και σου λέει για κάτσε, εγώ πεινάω και αυτοί μόνο για στυλούς και τέτοια έχουν χρεώσει 350.000 ευρώ. Δηλαδή είναι. Τι γίνεται εδώ. Το καταλαβαίνεις, είναι ντροπή πράγματα. Και σου λέω, δεν θέλουμε πολυτέλειες. Να ζεις μια αξιοπρεπή ζωή. Να έχεις ένα πλάτη παλιό δουλειά σου. Να μπορείς να τα σπουδάσεις, να μπορείς να. Απλά πράγματα. Τα οποία τα βρήκα σε ξένη χώρα και δεν τα βρήκα στη δικιά μου τη χώρα. Βρήκα υποστήριξη σε ξένη χώρα. Εδώ πας σε γραφείο και σου λέει ότι άμα δεν σε εξυπηρετήσει ο υπάλληλος, έχεις το δικαίωμα εκείνη τη στιγμή να κάνεις έγγραφη διαμαρτυρία στην υπηρεσία. Σε 3 έγγραφες διαμαρτυρίες απολύουν. Εκεί, πες μου, μια δημόσια υπηρεσία που λειτουργεί. Εγώ, σε όσες έχω πάει πάντως, καμία δεν με εξυπηρέτησε. Καμία. Απολύτως καμία. Εδώ πήγα στη Μητρόπολη και μου χάσαν το πιστοποιητικό γεννήσεως της κόρης μου και μου λες τα. Μου το χάσανε. Λέει δεν ξέρουμε πού είναι. Τι πρέπει δεν ξέρεις πού είναι. Πού είναι, δεν έχεις αρχεία του λέω. Δεν έχεις. Πού είναι το πιστοποιητικό γεννήσεως της κόρης μου. Θέλω να τη γράψω, να την κάνει Ελληνίδα. Αντί να λες δόξα τω Θεώ. Που θέλει ο άνθρωπος να την κάνει Ελληνίδα. Το καταλαβαίνεις εννοώ. Έχεις και μου λες το έχω χάσει. Α, λέει, κοίταξε παίρνα αύριο, λέει, μπορούμε να το βρούμε. Δηλαδή μου κάνει και χάρη. Καλά λέει. Επομένως έχει να κάνει με την νοοτροπία τη δική μας εκεί κάτω, έτσι. Νοοτροπία, κοιτάξτε, να σας πω κάτι, δεν είναι νοοτροπία. Είναι νοοτροπία, είναι ότι βάζουμε απαντεύονες, δηλαδή δεν πρόκειται να αλλάξει η κατάσταση. Δεν είναι θέμα ότι πήραμε το δάνειο τώρα και σώθηκε η Ελλάδα. Μετά από 2 χρόνια πάλι στην ίδια κατάσταση θα είμαστε και θα χρωστάμε ακόμα περισσότερο. Δεν είναι αυτή η νοοτροπία. Η νοοτροπία είναι ότι, ξέρεις κάτι, πρέπει να αλλάξουν από τη βάση όλα. Εγώ αυτό βλέπω. Αλλά δεν υπάρχει ποτέ στα 25 χρόνια δεν είδα εγώ έναν πολιτικό, έστω έναν, παιδί, να πει ότι ξέρεις κάτι, αυτό είναι λάθος, αυτός θα μπει μέσα. Ποιος μπήκε μέσα, ποιος. Πες μου ένα που μπήκε μέσα. Τον άλλο τον ανθρωπάκο τον πήγαν μέσα και 150 ευρώ. Γιατί χρωστάγε στην εφορία 150 ευρώ. Το καταλαβαίνεις γιατί να μιλάμε. Και αυτοί έχουν φάει εκατομμύρια. Και όχι μόνο δεν τους πάνε μέσα, τους βλέπεις και στον δρόμο και τους φυλάνε το χέρι οι άλλοι μαλάκες πολίτες. Τους φυλάνε το χέρι και τους χειροκροτάνε. Δηλαδή είμαστε άξιοι της μοίρας μας. Ευχαριστώ. Τελείωσε.